Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα τι θα κάνουμε παρεΐτσα. Θα κάνουμε μία μπλούζα η οποία είναι άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο. Είναι με νήμα αυτό, διάλεξα, το Gin το Tropical. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα χρώματα, έχει πολύ ωραία χρώματα. Εγώ διάλεξα αυτό, αλλά έχει και σε άλλες αποχρώσεις. Διάλεξα αυτό επειδή έχει πάρα πολλά χρώματα μέσα και συνδυάζεται με πάρα πολλά. Λοιπόν, τι θα κάνουμε με αυτό? Θα κάνουμε μια μπλούζα, την οποία θα ξεκινήσουμε από πάνω με βελονάκι. Θα κάνουμε μανικάκια με αυξήσεις εδώ, έτσι, ρεγκλάν, από το λαιμό. Θα σας πω κάνα δυο μυστικούλια πάνω σε αυτό και πώς θα μετράμε, γιατί πολλές φορές σε αυτές τις μπλούζες βγαίνει πάρα πολύ φαρδί το μανίκι. Δηλαδή αναγκαζόμαστε το μανίκι να το κάνουμε όσο είναι το μπροστινό και το πίσω, με αποτέλεσμα το μανίκι να είναι πολύ μεγάλο. Λοιπόν, αυτό θα το σώσουμε σήμερα. Θα βρούμε έναν τρόπο που δεν θα είναι μεγάλο. Μετά, αυτές οι μπλούζες συνήθως είναι ό,τι είναι εδώ, είναι και πίσω. Δηλαδή, έρχονται αρκετά ψηλά. Εγώ λοιπόν βρήκα έναν τρόπο να κατεβάσουμε το μπροστινό μέρος λίγο πιο κάτω για να είναι πιο χαλαρό. Λοιπόν, αυτή η μπλούζα θα την κάνουμε με μανίκια για να μπορεί να φορεθεί άνοιξη πάνω από ένα ψηλό μπλουζάκι. Καλοκαίρι, βραδάκι, πάνω από ένα τυραντάκι. Και το φθινόπωρο πάλι πάνω από ένα μπλουζάκι. Δηλαδή θα είναι μία μπλούζα τριών εποχών. Έτσι. Λοιπόν, να τη ευχαριστηθούμε δηλαδή. Τι θα ξεκινήσουμε? Πάνω απ' όλα θα κάνουμε το εξής. Θέλω αυτό που θα προσέξετε πάρα πολύ είναι ότι ξεκινάμε πάντα με 72 θηλιές το λιγότερο επάνω. Δηλαδή 18, 18, 18, 18. Και γιατί λέω 72 το λιγότερο? Διότι αλλιώς δεν περνάει από το κεφάλι. Και πολλές φορές και με το 72 αλυσιδάκια πάλι δεν περνάει στο κεφάλι, γιατί το πλέκουμε με 4,5 νούμερο βελονάκι. Αυτό λοιπόν θα το σώσουμε, γιατί εμείς θα ξεκινήσουμε με 72, αλλά θα βάλουμε το 5 νούμερο βελονάκι και θα συνεχίσουμε μετά με το 4,5, ώστε να έχει ένα μέγεθος σωστό για να περνάει από το κεφάλι μας. Εάν τώρα θέλουμε όλη μαζί η μπλούζα μας να γίνει πιο μεγάλη, προσθέτουμε τεσσάρια. Δηλαδή πάμε, γιατί είναι 4 οι αυξήσεις που κάνουμε, έτσι, γι' αυτό βάζουμε από 4. Δηλαδή 72 είναι για ένα φυσιολογικό νούμερο. Δεν μπορούμε να βάλουμε λιγότερο, είπαμε, γιατί δεν χωράει στο κεφάλι. 72. Μετά πάμε στο 76. Άρα είναι 19, 19, 19, 19. Και μετά πάμε στο 80, όπου είναι 20, 20, 20, 20, 20. Και όταν λέω, τι εννοώ? Εδώ έχω κάνει ένα κομμάτι. Πάμε να το δούμε λίγο. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει 72 πόντους, έτσι. Λοιπόν, είναι ακριβώς 4 κομμάτια. Γι' αυτό σας είπα. Ή 18, 18, 18, 18, 72, 19, 19, 19, 19, 76, 20, 20, 20, 20, 80. Νομίζω ότι παραπάνω δεν χρειάζεται και θα σας εξηγήσω γιατί. Γιατί από κάποιες σειρές και έπειτα θα σταματήσουμε να πλέκουμε, να αυξήσει τα μανίκια. Λοιπόν, εδώ λοιπόν για να δούμε τι θα μετρήσουμε, θα σας παρουσιάσω ένα καινούριο μέλος της ομάδος μας, το οποίο εμείς το έχουμε πολύ καιρό στο μαγαζί, αλλά σήμερα θα σας το παρουσιάσω. Λοιπόν, αυτή είναι, αυτή εδώ, η ακέφαλη Κλάρα που τη λέμε εμείς. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η ακέφαλη Κλάρα. Αυτή λοιπόν την έχουμε για να μετράω σε περίπτωση που δεν μπορώ να μετρηθώ επάνω μου. Έτσι, λοιπόν, τι θέλω τώρα να κάνουμε πάνω σε αυτή? Θέλω να σας δείξω ποιες μετρήσεις θα κάνετε ανάλογα με το σώμα σας. Μην κοιτάτε, αυτή είναι fit. Εντάξει, εμείς δεν είμαστε, λέμε. Λοιπόν, θέλω να μου μετρήσετε από εδώ μέχρι κάτω, βλέπετε, κάτω από τη μασχάλη, εκεί. Συνήθως εκεί είναι γύρω στους 20 πόντους. 20, άντε να είναι 22, το πολύ, έτσι. Γύρω στο 20 με 21. Αυτό μετράμε λοιπόν για να μας έρθει το μανικάκι μας. Έτσι, μετά. Η άλλη μέτρηση που πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε είναι ακριβώς κάτω από το σημείο που σταματήσαμε. Εκεί. Εδώ είναι 80, βλέπετε, είναι 85 της κιάρας μου. Λοιπόν, 85 μισό. Και η άλλη μέτρηση που πρέπει να κάνουμε είναι κάτω
Γιατί επειδή εγώ φοράω πολλά ρούχα, παιδιά, δεν μπορώ να μετρηθώ επάνω μου. Έτσι. Λοιπόν, είναι εδώ. Αυτή είναι σωστή. Η καημένη, ναι, είναι 86-86 στο παχύτη σημείο. Γιατί είπαμε ότι είναι μοντέλο, έτσι. Λοιπόν, 86 με 86. Αυτές τις τρεις μετρήσεις, λοιπόν, θέλω να μου κάνετε. Εδώ, λοιπόν, εγώ έχω πλέξει ένα κομμάτι. Πάμε να το βάλουμε λίγο πάνω, αν και είναι αδυνατούλα αυτή, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό είναι το πίσω του κομμάτι. Θα αρχίσουμε να το κάνουμε μαζί, έτσι. Απλώς εγώ έχω ξεκινήσει τώρα. Λοιπόν, βλέπετε πως πέφτει. Και μάλιστα πέφτει λίγο, το βλέπετε ότι πέφτει λίγο χαμηλά αυτό. Αυτό θέλω να καταφέρουμε και θα το καταφέρουμε παρέα. Εδώ λοιπόν τώρα βλέπουμε ότι το μανικάκι μας θέλει λίγο ακόμα. Το βλέπετε? Εκεί. Θέλει μια σειρούλα ακόμα για να έρθει φυσιολογικό το μανίκι. Γιατί αυτή η τρυπούλα εδώ θα ενωθεί με αυτή την τρυπούλα εδώ. Θέλουμε το μπρατσάκι μας να είναι λίγο μεγαλύτερο από αυτό. Άρα θέλουμε κάνα 2 σειρούλες ακόμα και τελειώσαμε το μανίκι, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Το βγάζουμε εδώ για να καταλάβουμε τι κάνουμε. Και αφού αυτή την αφήσουμε στην ησυχία της, εδώ, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είπαμε ότι θα ξεκινήσουμε με 72 πόντους για να κάνουμε τις αυξησούλες μας. Τι είπαμε ότι θα κάνουμε όμως? Θα το βάλουμε το βελονάκι. Τώρα δεν βρήκα κάτι εύκαιρο, παιδιά. 4,5-5 είναι από εδώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε όμως με το βελονάκι νούμερο 5, ώστε να μας μπει άνετα στο κεφάλι. Γιατί με το 4,5, οι 72 θηλιές μπαίνουν σφινωμένες και δεν θέλουμε να μπαίνουν σφινωμένες. Λοιπόν, πάμε. Κάνουμε μία αλυσίδα με 72 γαϊτανάκια. Έτσι, λοιπόν, κάντε μου 72 γαϊτανάκια. Κάναμε τις 72 αλυσίδες. Αφήνουμε το 5 και παίρνουμε το 4,5, το βελονάκι που θα ολοκληρώσουμε όλη την μπλούζα. Και πολύ προσεκτικά, χωρίς να μας γυρίσει η αλυσίδα, κοιτάξτε τι κάνω. Πολύ προσεκτικά. Εκεί, εδώ είμαστε. Μπαίνουμε στην πρώτη αλυσιδούλα. Μας έφυγε? Όχι, δεν μας έφυγε. Λοιπόν, μπαίνουμε στην πρώτη αλυσίδα και κάνουμε ένα βουβό. Λοιπόν, εκεί. Έτσι, λοιπόν, κάνουμε 1, 2 ποδαράκια, 2 γαϊτανάκια στον αέρα, ξαναμπαίνουμε στην ίδια αλυσιδούλα και κάνουμε ένα ποδαράκι. Αυτό είναι το γύρισμά μας κάθε φορά. Ωραία, λοιπόν. Τι κάνουμε τώρα? Επειδή η ραφή μας είναι, ελάτε λίγο να δείτε, είναι στο κέντρο του πίσω κομματιού. Αφού λοιπόν ξεκινάμε με 18, θα κάνουμε 9 για να ξεκινήσουμε, δηλαδή 9 εδώ, 9. Το μικρό κομματάκι, έτσι εδώ. 9, 18, 18, 18 και 9, ώστε να πέφτει η ένωση στο κέντρο πίσω, έτσι. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε 9. 1, 2, πολύ προσεκτικά μου τρώτε πόντους. 3, 4, λίγο χαλαρά την πρώτη σειρούλα, 5, 6 και να προσέχουμε να μην στρίψει η αλυσίδα, έτσι. 7, 8, 9, κάναμε τα 9. Λοιπόν, εδώ τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και μπαίνουμε στο επόμενο και μετράμε τώρα 18, στο διπλανό του ακριβώς, έτσι. 1, 2, 3, 4,
5. Βγάλω λίγο νήμα, περιμένετε. 5. Εντάξει. Λοιπόν, 6. 7. Αυτό είναι το μανίκι τώρα. 8. 9. 10. 11. 12. 15. 16. 17. 18. Λοιπόν, εδώ τώρα κάνουμε το ίδιο. Δηλαδή, 2 γαϊτανάκια στον αέρα, μπαίνουμε στο επόμενο και τι κάνουμε τώρα, αυτό θέλω να μου προσέξετε. Εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει, δηλαδή το μισό πίσω, για να καταλάβετε τι κάνουμε, το μισό πίσω, το κάναμε, το μισό σβέρκο δηλαδή. Το μανίκι και τώρα πάμε στον μπροστινό. Στον μπροστινό λοιπόν για να πέσει λίγο πιο χαμηλά τι κάνουμε. Αντί να κάνουμε ποδαράκια, κάνουμε μισά ποδαράκια. Πάμε λοιπόν εδώ και κάνουμε 18 μισά ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και στην άλλη σειρά το ίδιο θα κάνουμε. 9, 10, όπου να το πιάσουμε πάνω, ένα λεπτό, το πιάσαμε, 10, 11, 12, 13, την πρώτη σειρούλα θέλω να την κάνουμε μαζί, καταλάβω τώρα τι γίνεται, 14, 15, 16, 17, 18, τέλος και το μπροστινό μας. Και τι κάνουμε τώρα. Κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα όπως κάνουμε και συνεχίζουμε πάλι για το άλλο μας μανίκι με ποδαράκια. Δηλαδή μπαίνουμε στο επόμενο και κάνουμε κανονικά 18 ποδαράκια. Φάγαμε μόνο εδώ δηλαδή, κατεβήκαμε, ώστε να πέφτει πιο μπροστά, πιο κάτω η μπλούζα μας. 1, λοιπόν, θα μου κάνετε 18, έτσι. 18 για να τελειώσουμε και το άλλο μανικάκι. 2, 3, θα μου φτάσετε στο 18 και ανοίγω. Λοιπόν, κάναμε τα 18 ποδαράκια. 2 στον αέρα πάλι. Πάμε δίπλα και θα κάνουμε τα τελευταία 9. Γιατί είχαμε βάλει και 9 όταν ξεκινήσαμε. Να γίνουν και αυτά 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Και τελειώσαμε και αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, πού πάμε τώρα να κλείσουμε. Εδώ είχαμε κάνει τα 2 γαϊτανάκια και το πρώτο ποδαράκι μέσα στην ίδια τρύπα. Εδώ λοιπόν πάνω από τα γαϊτανάκια και από το πρώτο ποδαράκι υπάρχει αυτός ο πόντος. Το βλέπετε? Αυτός. Εκεί λοιπόν μπαίνουμε πάντα και κάνουμε το κλείσιμό μας. Για να μην αυξάνουμε και για να μην μειώνουμε πόντους. Ανεβαίνουμε με 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Βλέπετε τι κάνω? Και μπαίνω στον ίδιο πόντο και κάνω και ένα ποδαράκι ακόμα. Ώστε να ετοιμάσουμε εδώ τον πόντο αυτόν που θα είναι ο τελικός μας πόντος όταν τελειώσει η σειρά. Εδώ πέρα θα πατήσουμε να κάνουμε το βουβό. Γι' αυτό κάνουμε 2 γαϊτανάκια και ένα ποδαράκι στον ίδιο πόντο. Για να μας μείνει αυτό εδώ το κεφαλάκι από πάνω, ώστε να πατάμε στο τελείωμα της σειράς μας και να μην χάνουμε ποτέ τη σειρά. Έτσι, λοιπόν. Πάμε τώρα, αφού λοιπόν θα προσθέτουμε δεξιά και αριστερά ένα πόντο, εδώ τώρα θα γίνουν 10, δηλαδή 1, 2, τώρα θα σας εξηγήσω τι εννοώ, 3, 4, αυτός είναι ο σβέρκος μας είπαμε, έτσι, 5, 6, 7, 8, 9 που είχαμε και τι θα κάνουμε τώρα? Θα μπούμε μέσα στην τρυπούλα εδώ και θα κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 αλυσιδούλες στον αέρα και άλλο ένα ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Άρα εδώ γίνανε 10. Αυτά. Έτσι. Γιατί κάναμε και ένα μέσα στην τρυπούλα. Ένα ποδαράκι, 2 γαϊτανάκια, ένα ποδαράκι. Πάμε τώρα. Εδώ τώρα είμαστε στο μανικάκι. Το μανικάκι είχε 18 και ένα που βάλαμε εδώ 19 και ένα από την άλλη πλευρά που θα προσθέσουμε 20. Λοιπόν, πλέκουμε μέχρι την άλλη τρυπούλα. Κάναμε το μισό σβέρκο, κάναμε το μανίκι και τώρα πάμε μπροστά. Τι θα κάνουμε τώρα? Λοιπόν, επειδή εδώ είμαστε στο μανίκι, μπαίνουμε μέσα στην τρυπούλα και κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και εδώ πέρα λοιπόν τώρα είμαστε στο μπροστινό μέρος. Σε αυτό λοιπόν είπαμε ότι θα μικρύνουμε λίγο τους πόντους. Άρα το δεύτερο ποδαράκι θα είναι μισό εδώ μέσα. Γιατί αντιστοιχεί στο μπροστινό μας μέρος. 1, 2 μισά, 3 μισά. Όλα τα ποδαράκια του μπροστινού μέρους θα είναι μισά. Αυτό λοιπόν θα το κάνουμε για 2 σειρές. Μία που κάναμε και μία που κάνουμε τώρα. Δεν θα κάνουμε άλλη. Άντε βία να μου το κάνετε 3. Γιατί μετά εδώ θα αρχίσει να μας τραβάει. Έτσι, θα αρχίσει να μας τραβάει. Γιατί εδώ έχουμε ποδαράκια, εδώ έχουμε μισά ποδαράκια, θα αρχίσει να μας τραβάει. Ενώ αν γίνει μόνο 2, το πολύ 3 σειρές, δεν φαίνεται καθόλου, δεν φαίνεται ούτε στο μεγάλο κομμάτι που σας έδειξα. Βλέπετε. Κοιτάξτε. Δεν φαίνεται. Δεν κάνει εδώ λούκι. Εάν μου κάνετε παραπάνω από 3 σειρές, εδώ θα κάνει ένα έτσι. Δεν θέλουμε να το κάνει, θέλουμε να είναι ίσιο. Άρα 2, το πολύ 3 σειρές θα μου κάνετε. Εγώ έχω κάνει 2. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο μπροστινό, είπαμε να συνεχίσουμε με μισά ποδαράκια μέχρι την τρυπούλα. Λοιπόν, φτάσαμε λοιπόν με τα μισά μας ποδαράκια μέχρι την τρυπούλα. Εδώ λοιπόν στην τρυπούλα κάνουμε ένα μισό ποδαράκι που αντιστοιχεί στο μπροστινό μας κομμάτι, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ένα ποδαράκι κανονικό γιατί πάμε στα μανίκια τώρα. Δηλαδή, κάναμε μισό ποδαράκι εδώ και μισό ποδαράκι εδώ. Γιατί αυτό το ποδαράκι και αυτό το ποδαράκι που είναι μισά αντιστοιχούν στο μπροστινό μας μέρος. Αυτό το ποδαράκι και αυτό το ποδαράκι αντιστοιχεί στο πλαϊνό. Οπότε τα κάναμε κανονικά ποδαράκια, έτσι. Λοιπόν, μόνο για αυτές τις 2 σειρούλες. Όλες οι άλλες σειρές θα πηγαίνουμε ποδαράκια τώρα. Συνέχεια. Έτσι, λοιπόν. Πάμε τώρα με όλα τα ποδαράκια μας μέχρι την άλλη τρυπούλα. Λοιπόν, φτάσαμε στην τρυπούλα μας, κάνουμε λοιπόν ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα, ένα ποδαράκι και πάμε τώρα να κλείσουμε
και το σβέρκο. Να σας δείξω και άλλη μια φορά το κλείσιμο θέλω. Ωραία, κάναμε και το τελευταίο. Τι κάνουμε τώρα? Εδώ. Πάμε εδώ. Το βλέπετε? Εδώ είναι το κεφαλάκι. Να το. Είναι ανάμεσα στην αλυσίδα και στο πρώτο ποδαράκι. Εδώ λοιπόν πάμε και κάνουμε ένα βουβό και είμαστε κομπλέ. Δεν έχουμε φάει πόντο. Λοιπόν, 1, 2, ξαναμπαίνουμε στην ίδια τρύπα. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Με τη διαφορά όμως τώρα, εδώ είναι ο σβέρκος μας, εδώ είναι τα μανίκια μας και εδώ είναι το μπροστινό μας. Τώρα λοιπόν συνεχίζουμε με την ίδια διαρρύθμιση, δηλαδή ποδαράκια, ένα ποδαράκι μέσα εδώ, 2 αλυσίδουλες στον αέρα, ένα ποδαράκι μέσα εδώ. Ποδαράκια, ποδαράκια. Πάλι το ίδιο εδώ πέρα στην τρυπούλα. Ένα ποδαράκι, 2 αλυσίδες στον αέρα, ένα ποδαράκι. Και στο μπροστινό πλέον θα βάζουμε και εκεί ποδαράκια. Τελειώσαμε τις 2 σειρές με τα μισά. Δεν χρειάζεται να το κατεβάσουμε άλλο το μπροστινό. Είναι μια χαρά που το έχω μετρήσει. Λοιπόν, συνεχίζουμε περιμετρικά έτσι σε κάθε σειρά. Δηλαδή στην ουσία προσθέτουμε 2 πόντους. Εδώ έχουμε 18, εδώ έχουμε 20. Από πάνω στο μανίκι θα έχουμε 22 σε όλα τα κομμάτια. Μετά θα έχουμε 24, 26, 28. Και το μεγαλώνουμε μέχρι να φτάσουμε να βρούμε τη μεζούρα. Λοιπόν, η μεζούρα βρέθηκε, είχε πέσει κάτω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ έχω, καλά την Κλάρα τη μετρήσαμε, είναι fit είπαμε. Εγώ δεν είμαι fit, οπότε επειδή αναγκαστικά το κάνω για μένα, τι έκανα? Μέτρησα το παχύ μου σημείο που είπαμε. Είναι 98 γύρω-γύρω. Άρα είναι 49 μπροστά και 49 πίσω. Το μπράτσο μου όμως είναι 42. Εάν συνεχίσω με τη διάταξη που συνήθως συνεχίζουμε, το μπράτσο μου θα φτάσει στα 49, που εγώ δεν το θέλω να είναι 49, να είναι φούσκα. Το θέλω να μείνει 42. Τι κάνω λοιπόν? Εδώ μετράω. Εδώ είναι ο σβέρκος μας. Έτσι. Αυτό εδώ το κομμάτι και αυτό εδώ το κομμάτι είναι το μπράτσο μας. Μετράω λοιπόν. Να δω το μπράτσο πόσο έχω φτάσει. Λοιπόν, εδώ έχω φτάσει στους, να το μετρήσουμε, στους 38-39 πόντους. Θέλω δηλαδή άλλους 3 πόντους ακόμα για να ολοκληρώσω τον μπράτσο μου. 3 πόντους ακόμα. Συνεχίζω λοιπόν να πλέκω κανονικά μέχρι να ολοκληρώσω εδώ το μπράτσο μου. Μετά πάω εδώ που είναι το μπρος και το πίσω κομμάτι. Αυτό είναι το μπρος και αυτό είναι το πίσω κομμάτι. Πάω λοιπόν εδώ και βλέπω ότι και εδώ έχω 39. Εγώ όμως θέλω να φτάσω 49. Έτσι, 49. Για να με πάρει στην κοιλιά μου. Οπότε συνεχίζω, σταματάω να προσθέτω στο μπράτσο μόλις φτάσω τους 42, θα σας πω τον τρόπο. Και συνεχίζω να βάζω αυξήσεις στο μπρος και στο πίσω κομμάτι μόνο. Εδώ λοιπόν το ζητούμενο τώρα είναι να φτάσουμε στο μπράτσο μας. Πρώτα απ' όλα φτάνουμε στο μπράτσο. Εδώ είμαστε, είπαμε 39, έτσι. 39 είμαστε. 40 περίπου. Θέλουμε οπότε κάνα 2 σειρούλες ακόμη, κάνα 2 δηλαδή τρυπούλες ακόμα, για να φτάσουμε στο μπράτσο που θέλουμε. Έχουμε φτάσει ήδη 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Λοιπόν, για μένα στις 16 σειρές έχει ολοκληρωθεί το μπράτσο μου. Τώρα, το δικό σας το μπρατσάκι μπορεί να έχει ολοκληρωθεί, ξέρω εγώ, στις... Αυτές πόσες είπαμε είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Εγώ θα ολοκληρώσω στις 16. Εσείς μπορεί να ολοκληρώσετε στις 19 τον μπράτσο. Έτσι. Δεν μας πειράζει. Εμείς μετράμε μπράτσο πρώτα, έτσι. Και μετά θα μετρήσουμε κοιλιά. Πάμε λοιπόν να κάνουμε 2 σειρούλες ακόμα για μένα, να φτάσουμε στο 42, για να σας πω μετά
τι θα κάνουμε για να κλέψουμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε εδώ. Και πάμε να δούμε λοιπόν τώρα την τεχνική αυτή που τα μανίκια στο ρεγκλάν δεν θα γίνουν μανίκες. Θα είναι όπως ακριβώς θα θέλουμε. Είχαμε πει ότι τα μανίκια μας, μετρήσαμε το μπρατσάκι μας και θέλαμε να ήταν 42 πόντους. Ενώ η κυλίτσα μας είναι 48. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι 42 πόντους, οπότε το μανίκι έχει ολοκληρωθεί. Δεν θέλουμε να μεγαλώσουμε άλλο το μανίκι, θέλουμε να μεγαλώσουμε μόνο την κοιλιά και το μπροστινό μας, δηλαδή το πίσω μας και το μπροστινό μας κομμάτι. Αυτό είναι το μανίκι και το μανίκι. Πάμε λοιπόν να σημαδέψουμε τους τελευταίους πόντους του μανικιού που χρησιμοποιήσαμε. Δηλαδή, εδώ το βλέπετε τον πόντο του μανικιού. Αυτός είναι ο πόντος του μανικιού. Αυτός ο πόντος είναι της πλάτης. Πάμε λοιπόν εδώ, εκεί που τελειώνει το μανίκι μας. Πού τελειώνει το μανίκι μας? Εδώ. Το βλέπετε? Να το. Γιατί αυτός ο πόντος μετά είναι του μπροστινού μας. Πάμε στο άλλο. Πού ξεκινάει το άλλο μας μανίκι? Σε αυτόν εδώ τον πόντο. Πού τελειώνει το μανίκι μας? Σε αυτόν εδώ τον πόντο. Νάτος. Λοιπόν. Και τώρα ξεκινάμε να πλέκουμε προσπαθώντας να δημιουργήσουμε το φάρδος μόνο της κοιλιάς μας και της πλάτης μας, κρατώντας σταθερά τα μανίκια μας. Πώς το καταφέρνουμε αυτό? Πλέκουμε λοιπόν μέχρι τον ποντοδείκτη. Πάμε να πλέξουμε μέχρι τον ποντοδείκτη. Φτάστε μου στον ποντοδείκτη και ανοίγω, έτσι. Φτάνουμε στον ποντοδείκτη, κοντεύουμε. Μόλις φτάσουμε στον ποντοδείκτη, τι κάνουμε? Κάνουμε μία αύξηση για το πίσω μας κομμάτι, κανονικά, 2 στον αέρα και πατάμε εκεί που έχουμε το μάρκερ. Δεν κάνουμε αύξηση στα μανίκια, το βλέπετε? Πατάμε ακριβώς στον πόντο που έχουμε βάλει το μάρκερ. Αυτό. Ξαναβάζουμε λοιπόν το μάρκερ μας εδώ για να ξέρουμε ότι εδώ πάλι είναι ο πρώτος πόντος του μανικιού μας. Πάμε λοιπόν τώρα με όλο ποδαράκια στο άλλο μάρκερ. Συνεχίστε μου. Πάμε λοιπόν τώρα και στο τελείωμα του μανικιού μας. Μπαίνουμε εδώ, στον πρώτο τελευταίο πόντο. Στο μάρκερ μας είναι το τέλος του μανικιού μας εδώ. Άρα μπαίνουμε και στον τελευταίο πόντο. Βάζουμε πάλι το μάρκερ, εδώ θα το πηγαίνουμε ευθεία πλέον, δεν θα βάζουμε αυξήσεις στο μανίκι. Και τι κάνουμε? 2 αλυσίδες στον αέρα, εδώ δεν βάλαμε αύξηση καθόλου, έτσι πατήσαμε μόνο απλώς εδώ. 2 αλυσίδες στον αέρα και βάζουμε την αύξησή μας μόνο στο μπροστινό μας κομμάτι που συναντάμε. Εδώ υπάρχει ένας κρυμμένος πόντος, μην μου τον χάνετε ποτέ, έτσι. Δίπλα ακριβώς από την αύξηση υπάρχει ένας κρυμμένος πόντος. Λοιπόν, άρα συνεχίζουμε το μανίκι μας ευθεία σε αυτό το σημείο, όπως και στην αρχή του, και προσθέτουμε μόνο στο μπροστινό μας κομμάτι την αύξηση. 2 αλυσίδες στον αέρα και την αύξηση μόνο στο μπροστινό μας κομμάτι. Συνεχίζουμε λοιπόν τώρα το πλεκτό μας κανονικότατα μέχρι την άλλη πλευρά, εδώ, που θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο στην άλλη άκρη στην αρχή του άλλου μανικιού μας. Θα βάλουμε δηλαδή την αύξησή μας κανονικά στο μπροστινό μας κομμάτι εδώ, 2 αλυσίδες στον αέρα και θα πατήσουμε εδώ για να μην κάνουμε αύξηση στο μανίκι. Λοιπόν, συνεχίστε μου, μόλις φτάσω στον άλλο ποντοδείκτη θα το κάνουμε παρέα. Μπαίνουμε λοιπόν στο δεύτερο μανίκι τώρα. Πάμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Στο μπροστινό λοιπόν, που είναι αυτό, θέλουμε να προσθέσουμε. Άρα πάμε εδώ και κάνουμε ένα ποδαράκι. Ένα στον αέρα και εδώ, επειδή είναι το μανίκι μας, είπαμε ότι δεν θέλουμε να προσθέσουμε άλλο, οπότε πάμε και μπαίνουμε κατευθείαν στο ποδαράκι μας. Εκεί. Και συνεχίζουμε με το μανικάκι μας. Εδώ βάζουμε πάλι αυτό για να ξέρουμε ότι σε αυτό εδώ το σημείο θα μπαίνουμε πάντα.
και συνεχίζουμε μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το μανίκι, εδώ λοιπόν τελειώνουμε το μανίκι. Και τι κάνουμε? Μπαίνουμε εδώ στο τελευταίο στυλάκι. Πλέκουμε ένα ποδαράκι. Δεν κάνουμε αύξηση, καμία. Ξαναβάζουμε αυτό εδώ να ξέρουμε ότι αυτό το ποδαράκι ανήκει στο μανίκι και δεν θα ξανακάνουμε αύξηση από αυτή την πλευρά. Κάνουμε ένα στον αέρα και πάμε να βάλουμε αύξηση εδώ που είναι η πίσω μας πλευρά. Εδώ είναι η πίσω πλευρά. Έτσι να το. Από εδώ ξεκινήσαμε. Και μάλιστα έχω βάλει και ένα ποντοδείκτη για να θυμόμαστε από πού ξεκινάμε, ότι αυτή είναι η πίσω πλευρά. Λοιπόν, εδώ βάλαμε αύξηση γιατί είναι η πίσω μας πλευρά. Στο μανίκι δεν βάζουμε αυξήσεις, έτσι. Από εδώ και πέρα λοιπόν τώρα, όπου συναντάμε ποντοδείκτη σταματάμε, κάνουμε ένα στον αέρα και μπαίνουμε δίπλα και κάνουμε την αύξηση, έτσι. Λοιπόν, πάμε να το ξανακάνουμε να το δούμε, έτσι κι αλλιώς. Αυτό είπαμε είναι ένα μυστικό για να μην φαρδένει πάρα πολύ το μανίκι, γιατί εδώ που τα λέμε παιδιά είναι το πολύ ωραίο το σχέδιο αυτό με το ρεγκλάν από πάνω, αλλά επειδή δεν μπορούμε να ελέγξουμε το μανίκι βγαίνει πάρα πολύ φαρδί. Βρήκα λοιπόν έναν τρόπο να μπορούμε τουλάχιστον να ελέγξουμε το μανίκι, να βγαίνει φυσιολογικό. Τώρα θα σας δείξω κάτι, μόλις τελειώσουμε τη σειρά μας και την κλείσουμε για να καταλάβουμε κάτι, ότι μπορούμε να ελέγξουμε και το μπρος και το πίσω κομμάτι. Λοιπόν, φτάσαμε πίσω. Εμένα αυτό με ενδιέφερε, να φτάσουμε πίσω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Βγάζουμε αυτό και κλείνουμε τη σειρά μας. Μην μου μπερδεύεστε, αυτός δεν είναι πόντος, έτσι. Εδώ είναι ο τελευταίος πόντος. Μπαίνουμε εδώ πάνω και το κλείνουμε. Ωραία. Και πάμε τώρα. Λοιπόν, να σας εξηγήσω κάτι. Αυτό εδώ είναι το πίσω μέρος. Αυτό εδώ είναι το μανίκι που δεν θα ξαναβάλουμε αυξήσεις, γιατί μας φτάνει αυτό το μανικάκι. Είπαμε ότι θέλουμε να είναι στους 42 πόντους και είναι στους 42 πόντους. Αυτό το μπρος και το πίσω θέλουμε να είναι στους 49, δηλαδή αυτό το κομμάτι. Και αυτό το κομμάτι να είναι στους 49 πόντους. Αυτή τη στιγμή είναι στους 43 πόντους, 43,5, έτσι, 43. Άρα πρέπει να φτάσουμε εμείς στους 49. Τι ύψος μασχάλης όμως θέλουμε, τι κάνουμε? Πάμε εδώ, λοιπόν, από εδώ που είναι, έτσι, από εδώ μέχρι εδώ. Δεν θέλουμε να είναι το άνοιγμά μας, εκεί. Πόσους πόντους είναι? Είναι γύρω στους 25. Εμείς πόσους έχουμε? Είμαστε ακόμα στους 21. Έτσι, στους 21. Πρέπει λοιπόν μέχρι τους 25 πόντους να έχουμε προσθέσει εμείς όλες τις αυξήσεις μέχρι τους 49 που έχουμε εδώ. Δηλαδή αυτό, για να φτάσουμε στους 25 πόντους εδώ, θα πρέπει να έχουμε στο άνοιγμά μας εδώ 49 εκατοστά. Εάν δούμε λοιπόν ότι δεν μας φτάνουν τα 49 εκατοστά, μπορούμε εκεί που κάνουμε τις αυξήσεις μας να προσθέσουμε επιπλέον πόντους μόνο εδώ, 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 δηλαδή όχι στα μανίκια μας, στο μπροστινό μας και στο πίσω μας κομμάτι, έτσι. Αυτό θα το δούμε τώρα, θα προχωρήσουμε, λοιπόν θα κάνουμε άλλη μία σειρά κανονικά με τις αυξήσεις που έχουμε πει, δηλαδή θα προσθέτουμε εδώ και εδώ και εδώ και εδώ δεν θα προσθέτουμε, όπως έχουμε πει, δηλαδή στα μανίκια θα συνεχίσουμε ίσια και εδώ θα βάζουμε αυξήσεις. Εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Λοιπόν,
Θα δούμε λοιπόν, θα κάνουμε άλλη μια σειρά να δούμε πού θα έχουμε φτάσει και αναλόγως μπορεί να χρειαστεί να προσθέσουμε επιπλέον πόντους στο μπροστινό και στο πίσω μας κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πλέξαμε λοιπόν, συνεχίσαμε στην από πάνω σειρούλα, φτάσαμε στο τέλος του πίσω. Οπότε εδώ λοιπόν θέλουμε αύξηση. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ, κάνουμε ένα ποδαράκι και ένα στον αέρα. Εδώ λοιπόν ξεκινάει το μανίκι μας, όπου δεν θέλουμε αύξηση. Πάμε λοιπόν και πατάμε στο πρώτο ποδαράκι, εδώ, χωρίς να κάνουμε αύξηση εδώ μέσα. Πάμε λοιπόν και πατάμε στο πρώτο ποδαράκι, εδώ πέρα. Και βάζουμε πάλι ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε ότι αυτό το ποδαράκι θα τα ακολουθούμε πλέον μέχρι επάνω χωρίς αυξήσεις. Εκεί. Και συνεχίζουμε λοιπόν μέχρι την άλλη πλευρά του μανικιού μας, έτσι. Μόλις φτάσω στην από εκεί πλευρά ξανανοίγω. Πλέκουμε το μανίκι τώρα. Εδώ λοιπόν τελειώνουμε το σημείο του μανικιού. Τι κάνουμε? Μπαίνουμε στον ποντοδείκτη. Κάνουμε ένα επάνω από εδώ, γιατί είναι το τέλος του μανικιού μας και δεν θέλουμε να κάνουμε αυξήσεις. Ξαναβάζουμε τον ποντοδείκτη για να ξέρουμε ότι αυτός είναι ο τελευταίος πόντος από το μανίκι μας. Κάνουμε ένα στον αέρα και πάμε να προσθέσουμε ένα ακόμα. Συγγνώμη, ναι, καλά το έκανα, ένα στον αέρα. Και πάμε να προσθέσουμε ένα ποδαράκι στην από εκεί μεριά. Έτσι, που είναι πλέον το μπροστινό μας κομμάτι. Κρατήσαμε το μανίκι σταθερό και κάναμε την αύξηση στο μπροστινό μας κομμάτι μόνο. Πάμε λοιπόν τώρα να ολοκληρώσουμε το μπροστινό κομμάτι, να φτάσουμε στην άλλη του πλευρά. Δηλαδή βάζουμε εδώ μέσα αύξηση μόνο από τη μία πλευρά. Δεν βάζουμε στο μανίκι, έτσι για να ξεκαθαρίσουμε. Εδώ πάει ευθεία γιατί είναι το μανίκι μας. Εδώ κάνουμε αυξήσεις γιατί θέλουμε να μεγαλώσουμε το μπροστινό μας κομμάτι. Λοιπόν, πάμε μέχρι την άλλη πλευρά του μπροστινού. Εδώ λοιπόν είμαστε τώρα στην μπροστινή πλευρά μας, έτσι. Εδώ θέλουμε να βάλουμε αύξηση για την μπροστινή πλευρά. Και πού το ξέρουμε ότι είναι η μπροστινή, βλέπουμε την πίσω. Νάτι, εδώ είναι το πίσω μας, άρα αυτή είναι η μπροστινή μας πλευρά. Εδώ λοιπόν θέλουμε να βάλουμε αύξηση. Κάνουμε και το τελευταίο μας εδώ. Λοιπόν, κάνουμε την αύξησή μας εδώ. Κάνουμε 2 στον αέρα, αλλά εδώ επειδή ξεκινάει το μανικάκι μας δεν κάνουμε αύξηση, μπαίνουμε στον πρώτο πόντο και αρχίζουμε να πλέκουμε το μανίκι μας. Εκεί. Δεν μπαίνουμε μες στην τρύπα, μπαίνουμε στον πρώτο πόντο, έτσι. Οπότε ξαναβάζουμε αυτό εδώ να ξέρουμε ότι αυτό θα είναι ο πρώτος μας πόντος και στην επόμενη σειρά. Και πάμε τώρα να φτάσουμε στην άλλη άκρη του μανικιού, όπου και εκεί βέβαια δεν θα κάνουμε αύξηση επειδή είναι το μανίκι μας. Λοιπόν, πάμε μέχρι την άλλη πλευρά του μανικιού μας. Φτάσαμε στο τέλος του μανικιού μας, μπαίνουμε εδώ, δεν κάνουμε αύξηση. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε τον τελευταίο πόντο από το μανίκι μας, ξαναβάζουμε το μάρκερ, δύο στον αέρα και πάμε εδώ να κάνουμε την αύξηση του πίσω κομματιού μας, γιατί έχουμε φτάσει πίσω τώρα. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κλείσουμε τη σειρά εδώ, να κλείσουμε τη σειρά μας και να μετρήσουμε στους πόσους πόντους είμαστε. Και στο ρεγκλάν μας, αλλά και στο φάρδος για τον μπρος μας και το πίσω μας που θέλουμε να δημιουργήσουμε, έτσι. Πάμε μέχρι το κλείσιμο και ανοίγω. Να μετράμε. Εδώ λοιπόν είμαστε 24. Θέλουμε ακόμα ένα πόντο για να φτάσουμε το ρεγκλάν εκεί που πρέπει, έτσι. Λοιπόν, πάει αυτό. Πάμε να μετρήσουμε και εδώ από τρυπούλα σε τρυπούλα, να δούμε πόσα εκατοστά είμαστε από την τρύπα αυτή, κανονικά. Είμαστε στις 48, βλέπετε. Άρα, κάνοντας μία σειρά ακόμα, ξαναμετράμε αν φτάσαμε στα 49 και αυτό έχει φτάσει στα 25, είμαστε κομπλέ, είμαστε ακριβώς στα μέτρα μας. Εάν όμως
Κάποιες φίλες από εσάς έχουμε λίγο περισσότερη κυλίτσα. Τι κάνουμε? Όταν θα φτάνουμε στο σημείο του μανικιού, εδώ, θα συγκρατούμε το μανίκι στους πόντους που το θέλουμε, αλλά εδώ μέσα, αντί να βάζουμε ένα, δηλαδή θα κάνουμε 2 στον αέρα, εδώ βάλαμε ένα και συνεχίζουμε. Εδώ λοιπόν στο μπροστινό κομμάτι, στο μέρος που πάει προς το μπροστινό κομμάτι, μπορεί να βάζουμε 2 στον αέρα και 2 εδώ μέσα. Για τις τελευταίες σειρές, όταν θέλουμε να φαρδίνουμε για την κυλίτσα. Όπως πάμε το μπροστινό μας και όταν φτάνουμε εδώ, αντί να κάνουμε, αυτό το κρατάμε σταθερό, είναι το μανίκι μας, έτσι. Αντί να βάζουμε λοιπόν ένα εδώ μέσα, μπορούμε να βάζουμε 2 εδώ μέσα και να μεγαλώνει αυτό το κομμάτι, έτσι. Το μπροστινό, το ίδιο θα κάνουμε φυσικά και πίσω, έτσι. Δηλαδή εδώ θα συγκρατούμε σταθερό τον πόντο, σταθερό αυτό το πόντο γιατί είναι το μανίκι μας, και εδώ μέσα αντί να βάλουμε ένα, θα βάζουμε 2 στον αέρα και 2 εδώ. Και το ίδιο και στην άλλη πλευρά. Έτσι. Οπότε αυτόματα μεγαλώνει το μπρος και το πίσω κομμάτι μόνο, έτσι. Εδώ βλέπω όμως ότι στα μέτρα αυτά δεν θα χρειαστεί να το κάνουμε, στα μέτρα αυτά, γιατί το πιο πιθανό είναι να φτάσουμε κανονικά στα 49 εκατοστά. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε πάλι άλλη μία σειρά τις ίδιες αυξήσεις, δηλαδή στο μανίκι δεν θα βάλουμε, εδώ θα βάλουμε κανονικά όπως έχουμε πάει και την προηγούμενη. Άλλη μία σειρά βάζοντας μόνο στο μπρος και στο πίσω κομμάτι και εδώ κρατώντας το σταθερό το μανίκι. Άλλο έναν κύκλο ακριβώς τον ίδιο θα κάνουμε και μετά ανοίγουμε να μετρήσουμε. Λοιπόν, η μπλούζα μας σε αυτό το σημείο έχει αυτή την όψη. Γιατί έχει αυτή την όψη? Γιατί εδώ το μανίκι το έχουμε αφήσει σταθερό, είπαμε, οπότε αυτό παίρνει μία κλίση, δεν μας πειράζει καθόλου, γιατί αυτό είναι το μπροστινό μας. Οπότε πάμε να μετρήσουμε την κλίση. Η κλίση μας είναι στα 25 εκατοστά ακριβώς. Άρα έχουμε φτάσει μασχάλι. Πάμε να μετρήσουμε και από εδώ, από τρυπούλα σε τρυπούλα, να το δούμε. Από εκεί, έτσι. Να το βλέπετε? 49. Άρα είμαστε κομπλέ εδώ και εντάξει και εδώ. Άρα έχουμε και το φάρδος του παχουλού μας σημείου και τη μασχάλη που θέλουμε. Και το μανίκι που θέλουμε. Δηλαδή αυτό, ένα λεπτό να το δούμε και έτσι. Εκεί, το μανικάκι μας είναι μόνο αυτό. Το βλέπετε? Να το. Αυτό είναι το μανικάκι μας. Και εδώ πάμε να το δούμε και από εδώ. Εκεί. Το μανικάκι μας είναι μόνο αυτό. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι κάνει μια πάχυνση. Είναι λοιπόν το μπροστινό μας σημείο και το πίσω μας. Αυτό λοιπόν θα είναι άνετο εδώ. Δεν θα μας φύγει. Θα είναι μια χαρά. Τα μανίκια όμως είναι συμμετρικά. Είναι κομπλέ. Κανονικά. Λοιπόν, σε αυτή λοιπόν τη σειρά που θα ξεκινήσουμε τώρα, θα ενώσουμε τα μανικάκια μας εδώ και εδώ και θα πάμε λοιπόν εδώ πλέον και θα πλέκουμε αυτό το κομμάτι μέχρι να το τελειώσουμε, το πάμε μέχρι κάτω στο φάρδος, στο μάκρος που θέλουμε και να πλέξουμε μετά τα μανικάκια. Αυτό λοιπόν τώρα, αν το βάλουμε ωραία, βλέπουμε ότι και η λαιμόκοψη, είδατε που σας είπα, ότι θα έρθει λίγο πιο χαμηλά και δεν θα μας πνίγει. Να τη λαιμόκοψη. Το βλέπετε? Έχει έρθει πιο χαμηλά. Επειδή σε αυτές τις δύο σειρές κάναμε μισά ποδαράκια αντί ολόκληρα. Λοιπόν, κλείνω και θα ξεκινήσουμε λοιπόν να πλέκουμε τώρα τη σειρούλα μας που είναι για να ενώσουμε τα μανικάκια μας. Λοιπόν, τελειώσαμε τα ανοίγματά μας, έτσι. Είμαστε στο σημείο που θα ενώσουμε, θα ξεχωρίσουμε μάλλον τα μανίκια από το σώμα του πλεκτού. Θα ενώσουμε δηλαδή αυτό το σημείο με αυτό το σημείο και αυτό το σημείο με αυτό το σημείο και τελείωσε. Μετά πλέον πάμε περιστροφικά. Έτσι είναι το κάτω μέρος του πλεκτού μας. Γιατί τα μανίκια θα τα κάνουμε πλέον μετά στο τέλος, αφού θα τα έχουμε ξεχωρίσει. Πάμε λοιπόν. Έχουμε μείνει εδώ. Λοιπόν, άλλο ένα θέλουμε στον αέρα. Μπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα, κανονικά. Και φτάνουμε στον ποντοδείκτη. Μου πλέκεται όλο ποδαράκια μέχρι να φτάσουμε στον ποντοδείκτη, έτσι. Φτάσαμε στον ποντοδείκτη. Κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ και βγάζουμε τον ποντοδείκτη. Έτσι. Και πάμε και κάνουμε
2 αλυσιδούλες στον αέρα που στην επόμενη σειρά θα πατήσουμε 2 ποδαράκια εδώ και πάμε στην άλλη μεριά, εκεί που είναι το κενό μας, εδώ, και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι εδώ μέσα. Καταλάβατε τι έκανα? Μόλις έφτασα εδώ, πάτησα ένα μέσα στην τρυπούλα, 2 ποδαράκια στον αέρα και ένα πάλι μέσα στην τρυπούλα. Και συνεχίζω κανονικότατα να πλέκω. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τώρα έχουμε χωρίσει το μανικάκι μας, το βλέπετε? Να το δείτε. Εκεί, να το μανίκι μας. Το έχουμε βγάλει το μανίκι απ' έξω. Πάμε τώρα λοιπόν στο άλλο μας μανίκι να ενώσουμε. Πάμε λοιπόν τώρα γύρω πάλι με ποδαράκια μέχρι να φτάσουμε στον άλλο ποντοδείκτη. Έτσι. Μέχρι τον άλλο. Πάμε λοιπόν στο άλλο μανίκι τώρα. Μπαίνουμε εδώ, πάλι κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Εδώ βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Μπαίνουμε ένα ποδαράκι στην τρυπούλα, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε στο επόμενο που είναι αυτό που έχουμε βάλει πάλι εδώ. Τελειώνει το μανίκι μας, λέει, σε αυτό το σημείο, έτσι, το δεύτερό μας μανίκι. Παίρνουμε και μπαίνουμε στην τρυπούλα, να τη βρούμε, εκεί, εδώ, μπαίνουμε στην τρυπούλα, κάνουμε ένα ποδαράκι και εδώ μέσα και συνεχίζουμε πλέον κανονικότατα μέχρι να φτάσουμε στο τέλος του γύρου μας. Τώρα έχουμε ενώσει και τα 2 μανίκια. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Ήσαμε τη σειρά μας. Πάμε τώρα να δούμε πώς είναι το πλεκτό μας σε αυτή τη φάση. Ας το στρώσουμε. Ωραία, ωραία. Να φτιάξουμε τα μανίκια του. Και το άλλο μας μανίκι. Να έρθουν εδώ σωστά και αυτά. Λοιπόν, να το. Το πλεκτό μας λοιπόν σε αυτή τη φάση είναι αυτό. Χωρίσαμε τα μανίκια, να τα. Βλέπετε? Και το άλλο μανίκι εδώ. Και έχουμε κρατήσει μόνο γύρω τους πόντους μας αυτούς πλέον. Οπότε τώρα αρχίζουμε να πλέκουμε πλέον περιστροφικά ανεβαίνοντας εδώ. Το ύψος λοιπόν που θα δώσουμε, εγώ σε μένα, επειδή ήθελα να πέφτει ακριβώς κάτω από το χώρισμα των ποδιών μου, είναι από εδώ και κάτω στα 50 εκατοστά. Δηλαδή από εδώ και κάτω είναι στα 50 εκατοστά. Το μάκρος βέβαια ο καθένας το προσαρμόζει ανάλογα με το σώμα του, έτσι. Μπορεί κάποιος να θέλει να το κάνει αυτό crop top, να το κάνει κοντό. Άλλος να το κάνει πιο μακρύ, να το κάνει φορεματόμπλουζα. Από εκεί και κάτω το μάκρος είναι θέμα πώς το θέλει ο καθένας. Λοιπόν, εγώ θα προχωρήσω αυτό το κομμάτι, προχωρήστε μου το κι εσείς, να τελειώσουμε το κάτω μέρος για να πάμε μετά να συνεχίσουμε τα μανικάκια μας. Εδώ δεν έχετε να κάνετε τίποτα άλλο παρά να συνεχίσετε εδώ γύρω. Μόλις φτάσουμε εδώ, αυτά τους 2 πόντους που έχουμε βάλει εδώ πέρα, θα τους πλέξουμε. Δηλαδή θα κάνουμε ένα ποδαράκι εδώ και ένα ποδαράκι εκεί. Ένα ποδαράκι πάλι εδώ και ένα ποδαράκι εκεί και θα συνεχίσουμε πάλι περιστροφικά. Δίνουμε λίγο αέρα δηλαδή στη μασχάλη, ώστε όταν σηκώνουμε το χεράκι μας να έχει ένα περιθώριο 2 πόντων εδώ από κάτω. Έτσι. Όπως θα αρχίσουμε λοιπόν τώρα να το πλέκουμε, να το, εδώ είναι το σπαγκάκι μου. Αρχίζουμε λοιπόν τώρα να πλέκουμε, έτσι. Πλέκουμε και φτάνουμε εδώ. Εδώ λοιπόν πατάμε. Ένα εδώ, 2 πάνω στις αλυσιδούλες και συνεχίζουμε μετά κανονικά. Το ίδιο και από εκεί. Λοιπόν, μου το πλέκετε τώρα περιστροφικά, δηλαδή κάθε φορά που θα φτάνετε εδώ με 3 γαϊτανάκια στον αέρα θα μου ανεβαίνετε όπως κάναμε πάντα και θα μου το προχωρήσετε όσο θέλει ο καθένας μας, έτσι. Εγώ θα το προχωρήσω 50 εκατοστά και θα ανοίξω μετά το βίντεο να αρχίσουμε να πιάσουμε τα μανικάκια. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε το κυρίω σώμα του πλεκτού μας. Κοιτάξτε τι φανταστικό. Σήμερα μας κάνει παρέα και η Κλάρα. Τη φέραμε εδώ για να σας τη δείξω. Γιατί επάνω μου φυσικά δεν γινότανε. Είναι ακριβώς τα μέτρα μου, το φόρεσα, έπεσε υπέροχα. Λοιπόν, πάμε τώρα να μετρήσουμε πόσο είναι το μάκρος.
είναι στους 75 πόντους σύνολο. Από τη μασχάλη και κάτω, εάν κάποιος θέλει να το κάνει σαν και εμένα, είναι στους 50, όπως είπαμε. Δηλαδή, το κυρίω σώμα που είπαμε ότι ξεκινάμε να το πλέκουμε είναι 50 εκατοστά. Όλο μαζί είναι 75-76. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω ποιο είναι. Κοιτάξτε να δείτε τι λαιμόκοψη γίνεται με τον τρόπο που το κάναμε. Κοιτάξτε το μανίκι, τι ωραίο φάρδος έχει. Το βλέπετε? Δεν είναι όλο αυτό το φάρδος που θα έπρεπε να έχει το μανίκι. Κοιτάξτε τι ωραίο μανίκι. Λοιπόν, βέβαια, εντάξει, τώρα το μανίκι θα το φτάσουμε στους 53 πόντους. Εγώ έχω ξεκινήσει το ένα, το άλλο θα το φτιάξουμε παρέα. Τώρα θα το κάνουμε. Λοιπόν, και θέλω να δείτε εδώ τι ωραία που πέφτει μπροστά και πίσω, κοιτάξτε πόσο, επίτηδες έχω αφήσει αυτό το τσουνάκι για να ξέρουμε ότι είναι το πίσω μέρος. Κοιτάξτε εδώ τι ωραία που έρχεται στο σβέρκο. Κοιτάξτε σβέρκο, κοιτάξτε και μπροστά πόσο πιο χαμηλά πέφτει. Για να μην μας πνίγει, γιατί κανονικά εάν δεν κάναμε αυτές τις δύο σιρούλες, τα μισά ποδαράκια, αυτό θα ήταν εδώ πάνω τώρα. Εδώ. Και θα μας έπνιγε. Λοιπόν, αυτή εδώ η τσαχπινιά που κάναμε είναι αυτό που μας έσωσε. Λοιπόν, πάω να γδίσω την Κλάρα και να το φέρουμε εδώ να ξεκινήσουμε το μανικάκι. Θέλω 2 μανίκια, είπαμε. Θα κάνουμε στους 52 με 53 πόντους είναι το δικό μου το χέρι. Δηλαδή από εδώ μέχρι κάτω. Τώρα, εσείς υπολογίστε από εδώ που πέφτει αυτό, εδώ, μέχρι κάτω. Εμένα είναι 52-53. Έτσι. Ωραία, λοιπόν, πάω να τη γδίσω και έρχομαι, έτσι. Λοιπόν, το ένα μανίκι είπαμε το έχω ξεκινήσει, το προχωράω. Ελάτε να πιάσουμε και το δεύτερο μανίκι, ώστε να σας αφήσω να μου ολοκληρώσετε τα μανικάκια. Λοιπόν, παίρνω δεύτερο άλλο κουβαράκι και έρχομαι. Να βάλουμε το γυαλί πρώτα, παιδιά, περιμένετε, γιατί χωρίς αυτό δεν κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, και ερχόμαστε στην κάτω πλευρά. Εδώ έχουμε μια τρυπούλα και εδώ, πού είναι η άλλη, ένα λεπτό να βρούμε την άλλη τρυπούλα. Εδώ, έχουμε άλλη μια τρυπούλα, έτσι. Εδώ, κρατάμε τις 2 τρυπούλες και ξεκινάμε από το κέντρο. Κρατάμε τις 2 τρυπούλες και ξεκινάμε από εδώ το μανικάκι μας. Εδώ. Δηλαδή βάζουμε το βελονάκι μας εδώ. Και παίρνουμε την ακρούλα, την περνάμε από μέσα. Έτσι. Κρατάμε αυτό. Λοιπόν, 2, 1, 2, 3 στον αέρα, έτσι. Τραβάμε λίγο αυτό, το φέρνουμε εδώ για να μπορούμε να το πιάσουμε και πάμε τώρα γύρω γύρω με ποδαράκια. Λοιπόν, εμένα να ξέρετε, μου βγήκανε 52 ποδαράκια. Τώρα δεν πειράζει αν βγουν και 53 ή 54, δεν χάθηκε ο κόσμος, έτσι. Αρκεί να βγουν τα ίδια και στα 2. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα και μπαίνουμε σε όλες τις τρυπούλες μέσα. Εδώ είδατε τι έκανα, μπήκα. Μία φορά εδώ, μία φορά εκεί, μία φορά στην τρυπούλα, δεν θέλουμε να φαρδίνει το μανίκι μας. Και τώρα πάμε γύρω γύρω στους πόντους που ήδη έχουμε. Πάμε να το κάνουμε γύρω γύρω γύρω. Βγήκε παιδιά μία μπλούζα. Οι μετρήσεις, δεν το λέω επειδή τις έβγαλα εγώ, αλλά βγήκαν τέλειες, τέλειες, τέλειες. Έπεσε και η λαιμόκοψη και το φάρδος. Έπεσε ακριβώς. Εάν ακολουθήσετε δηλαδή τις οδηγίες, με τη μετατροπή φυσικά, κάθε μια στο σώμα, έτσι. Θα βγει μία μπλούζα που δεν θα έχετε ξαναβάλει. Ειλικρινά, έχει γίνει υπέροχη. Και το βασικότερο την κάναμε παρέα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η παρέα μας είναι η έμπνευσή μου. Και ειδικά τα σχόλια που διαβάζω μου δίνουν τόση δύναμη που δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ με χαροποιούν. Και κακά τα ψέματα είναι μια προσπάθεια η οποία έχει ξεκινήσει πριν από 11 μήνες. Δηλαδή είναι πάρα πολύ πρόσφατη προσπάθεια. Και βλέπω ότι τουλάχιστον αυτή η προσπάθεια, η τεράστια, αποδίδει. Και αποδίδει χάρη σε εσάς, έτσι, στην παρέα τη δική σας. Εύχομαι να είμαστε πολλά χρόνια μαζί. Λοιπόν, πάμε. Με έχει πιάσει πολυλογία. Σήμερα λοιπόν, να σας πω,
Άλλη πολυλογία πάλι. Σήμερα είναι Κυριακή. Αλλά δεν γινόταν να μην έρθουμε. Διότι επειδή κάνουν κάποιες εργασίες απ' έξω, δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε βίντεο σε όλη την υπόλοιπη εβδομάδα. Οπότε η μόνη ευκαιρία να μπορέσω να προχωρήσω όλα μου τα βίντεο ήταν η Κυριακή. Οπότε να ξέρετε ότι πίνουμε τον πρωινό καφέ της Κυριακής παρέα σήμερα, έτσι. Λοιπόν, προχωράμε μέχρι να φτάσουμε στην κάτω πλευρά. Τώρα βέβαια για αυτούς θα σας δείξω ένα κολπάκι. Για αυτούς που δεν θέλουν να ενώνουν σειρά και να πηγαίνουν παρακάτω, θέλουν να το κάνουν περιστροφικά. Γίνεται και περιστροφικά, έτσι. Θα σας πω μόνο στην ένωση τι θα κάνετε για να μην φαίνεται η διαφορά στο τελείωμα. Όταν θα φτάσετε δηλαδή κάτω το μανίκι, πώς να μην φαίνεται η διαφορά, έτσι. Γιατί το ποδαράκι έχει ένα ύψος. Στο σημείο της ένωσης κάτω-κάτω δεν θέλουμε να φαίνεται αυτή η διαφορά ύψους. Λοιπόν, κοντεύουμε. Φτάνουμε εδώ. Ωραία. Και αυτό. Εάν τα μέτρησα καλά θα βγουν ακριβώς και αυτά. Λοιπόν, πατάμε. Ένα εδώ. Πού ξεκινήσαμε για να δούμε. Προσπαθώ να το γυρίσω και περιστροφικά τώρα και έχω φέρει όλη την μπλούζα. Ένα λεπτό βρε παιδιά να τα ξεμπλέξω λίγο γιατί... Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Ένα εδώ. Λοιπόν, ένα εδώ. Ένα εδώ. Και εδώ τι κάνουμε τώρα. Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο, στα 3 και κάνουμε ένα βουβό. Εντάξει, κάνουμε βουβό. Και μετά συνεχίζουμε με ποδαράκι. Ώστε το ανέβασμά μας να είναι ήπιο. Αυτός ο πόντος λοιπόν στην επόμενη σειρά μετράει. Δηλαδή αυτός εδώ ο πόντος του βουβού, αυτός, στην επόμενη σειρά μετράει και θα το κάνουμε ποδαράκι. Αλλά σε αυτή τη σειρούλα κάναμε βουβό ώστε να είναι ήπια η μετάβαση. Και τώρα μπορούμε πλέον να πλέξουμε το μανίκι μας περιστροφικά χωρίς να κάνουμε ένωση, ώστε να μην φαίνεται τίποτα. Έτσι. Εάν θέλουμε το ίδιο ακριβώς, μπορούμε να κάνουμε στο πίσω μέρος του κορμού. Αντί να ανεβάζουμε δηλαδή τον κορμό της μπλούζας μας κάθε φορά με 3 αλυσίδες και ποδαράκι και τέτοια, μπορούμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, στην πρώτη σειρά θα κάνουμε ένα άρρηκτο στο τελευταίο και μετά το υπόλοιπο θα το κάνουμε ποδαράκια, ώστε το άρρηκτο στην επόμενη σειρά να είναι και αυτό ποδαράκι. Οπότε είναι ήπια η μετάβαση. Λοιπόν, να το δούμε λίγο, τώρα που το ολοκληρώσαμε, την περιστροφή μας. Λοιπόν, αρχίσαμε και το δεύτερο μας μανικάκι. Εμένα μου βγήκαν όντως 52 πόντι και από εδώ, έτσι. Θα μου τους μετρήσετε, δηλαδή αν είναι 53 από εδώ, θα πρέπει να είναι 53 και από εκεί, έτσι. Μην μου το κάνετε τώρα μανίκι φαρδί και τ' άλλο στενό. Αρκεί να βγουν οι ίδιοι πόντι, γύρω στο 52, 53, άντε βία 54 θα σας βγουν. Οπότε, αν είναι από εδώ 54, πρέπει να είναι και από εκεί 54, 52, 52, δηλαδή τα δύο μανίκια να μας βγουν ίδια εν ολίγης. Λοιπόν, οπότε μου συνεχίζετε περιστροφικά και εγώ αυτό αν βλέπετε το έχω πάει περιστροφικά, δεν φαίνεται κάτι. Ένωση εδώ, το βλέπετε. Λοιπόν, το έχω πάει περιστροφικά αυτό το μανικάκι, πηγαίνετε μου κι εσείς αυτό περιστροφικά μέχρι τους 52 με 54 πόντους ανάλογα με το χέρι σας. Εμένα να πω την αλήθεια ήταν 53 ντάν.
το χέρι μου, έτσι όπως το μέτρησα, έτσι γιατί το έβαλα πάνω μου. Βάλτε το κι εσείς επάνω σας και πάρτε μια μεζουρίτσα από εδώ μέχρι να φτάσει εδώ. Καλό είναι να το μετρήσετε, πάντως εκεί γύρω είναι σίγουρα. Λοιπόν, μου συνεχίζετε και μόλις τελειώσουμε και τα 2 μανικάκια, θα ανοίξουμε, να τα δούμε έτσι, να τα βάλουμε και στην Κλάρα, να το βάλω κι εγώ επάνω μου, να το δούμε τελειωμένο. Έχει γίνει καταπληκτικό. Και η υπέροχη μπλούζα μας είναι έτοιμη. Έκανα και τα μανίκια. Κοιτάξτε εδώ μανίκι, ρε παιδιά. Κοιτάξτε εδώ μανίκι. Όσο πρέπει φάρδος. Εγώ να σας πω την αλήθεια, έκανα και 3 σειρές ακόμα, ποδαράκια, επίτηδες, για να το κάνω λίγο ρεβεράκι χαμηλά. Τώρα εσείς αν δεν θέλετε, δεν το κάνετε. Λοιπόν, πάω να φέρω τη μεζούρα, να μετρήσουμε 1 λεπτό. Έφερα τη μεζούρα, πάμε να μετρήσουμε. Λοιπόν, από τη μασχάλη, εάν το θέλετε χωρίς ρεβέρ, είναι στα 46 εκατοστά. Εάν το θέλετε με ρεβέρ, είναι άλλα 5, άρα φτάνουμε 51 εκεί γύρω. Έτσι, λοιπόν, γύρω στα 51. 46 χωρίς ρεβέρ, 51 με ρεβέρ. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η μπλούζα μας. Πιστεύω να σας άρεσε. Εγώ το απόλαυσα, πραγματικά. Έγινε ακριβώς όπως την ήθελα και όπως ήθελα να σας τη δείξω. Είναι μια μπλούζα η οποία κυκλοφορεί φυσικά μες στο YouTube, δεν το συζητάμε, αλλά την έκανα με ένα δικό μου τρόπο, γιατί δεν μου αρέσουν τα μανίκια. Θέλω να είναι τα μανίκια μανίκια, έτσι. Λοιπόν, θα πάω τώρα να τη βάλω επάνω μου, να τη δούμε και πάνω μου, να δούμε πώς πέφτει η μπλούζα, γιατί εντάξει, ωραία κάτω. Να δούμε πώς είναι πάνω μας και πιστεύω ότι όλες θα τη φτιάξετε. Είναι μια πολύ ωραία μπλούζα, η οποία φοριέται άνοιξη, καλοκαίρι, βραδάκι, φθινόπωρο και μη σας πω και χειμώνα πάνω από πουλόβερ. Δηλαδή να μην μπούμε και το χειμώνα. Λοιπόν, πάω να τη βάλω και ανοίγω να σας τη δείξω, έτσι. Να την μπλούζα μας και φορεμένη, να το και το μανίκι μας, βλέπετε, να το. Το ρεβέρ, επειδή είναι τσαχπινιά δική μου, εντάξει, εσείς αν θέλετε το κάνετε. Πίσω να το. Το μάκρος της, να το. Είναι πάρα πολύ ωραία μπλούζα. Λοιπόν, αν σας άρεσε, εγώ πραγματικά το απόλαυσα και την μπλούζα και την παρέα μας την πρωινή. Αν σας άρεσε, ξέρετε, θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι και σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μπείτε και στο site μας να δείτε τα υλικά. Υπάρχουν σε αυτό πάρα πολλές αποχρώσεις. Μπορείτε να τις βρείτε μέσα. Είναι το Gin το Tropical. Και σε πολύ καλή τιμή είναι. Λοιπόν, πήρε 7 κουβάρια. Έτσι, 7 κουβάρια. Το βελονάκι, εντάξει, είναι το 4,5, σας το έχω πει. Θα μας βρείτε σε όλα τα social media, Instagram, Facebook, TikTok, παντού, έτσι. Γράψτε μου και κάνα σχόλιο εάν κάποιος τη φτιάξει να μου πει πώς του πέτυχε, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.